Και τώρα τι? Αυτό είναι το θέμα μου. Μήπως θα φτάσουμε εδώ? Βλέπετε αυτό τον οικισμό, στενό έτσι, τον έχει φανταστεί το ΣΤΕ κάπως έτσι και χωράει και φωτοβολταϊκά όπως θα δείτε. Επαγγελματικής φύσης. Εγώ θα σας πω για την νομοθεσία των οικισμών λίγα πράγματα, τι λέει το ΣΤΕ, τι λέει το ΙΠΕΝ, ο ΙΠΕΝ, τα κόμματα, η Δήμη, η Περιφέρεια, συνταγματικότητα του νέου ΠΔ, για τη ζώνη Γ, την παρομοιάζουμε με τη χαμένη Ατλαντίδα και ορισμένα παραδείγματα και προτάσεις. Κρατηθείτε να δούμε παραδείγματα ζώνης Α, ζώνης Β, ζώνης Β1 και μετά θα ανάψει κουβέντα. Σας το υπόσχομαι. Οι δόμοι στους οικισμούς μέχρι τώρα γίνονταν με 3 ΠΔ και τα 3 είχαν τη σφραγίδα του Συμβουλίου Επικρατείας. Αυτά τα υπογραμμισμένα λένε τον τρόπο καθορισμού των ορίων πρώτο 23 υφιστάμενων οικισμών των στερουμένων εγκεκριμένου ρημοτομικού σχεδίου. Το ήξερε ο νομοθέτης ότι οι οικισμοί αυτοί δεν είχαν ρημοτομικό. Στο ΠΔ του 82 λέει τα ίδια με απόφαση νομάρχη που εκδίδεται μετά από πρόταση του Οικείου Δημοτικού Συμβουλίου και του Συμβουλίου. Θα δείτε παρακάτω, έχω υπογραμμίσει κάποιες δηλώσεις αρμοδίων που λένε για την αναρμοδιότητα του νομάρχη. Ο νομάρχης δεν ήταν ένα πρόσωπο που έβαζε αυτό με το μαρκαδόρο τα όρια. Με σύμφωνη γνώμη. Αρμόδιον για την εποχή. Το τρίτο ΠΔ λέει η απόφαση του νομάρχη εκδίδεται μετά από γνώμη του Συμβουλίου Χωροταξίας Οικισμού Περιβάλλοντος του Νομού και του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν έκανε του κεφαλιού του ο νομάρχης και νομίζω ότι ο Ηρακλής σε λίγο θα τα θυμηθεί να σας τα πει πιο παραστατικά. Η γνώμη μου είναι ότι μέχρι σήμερα τα όρια των οικισμών, παρά την έλλειψη πολεοδομικού σχεδίου εντός αυτών, ρημοτομικού σχεδίου εντός αυτών, λειτουργούσαν. Εκτός των λίγων περιπτώσεων του Ρεθύμνου και του Πηλίου. Προφανώς τα ρέματα και οι γεωλογικά κατάλληλες περιοχές δεν πρέπει να είναι και τα κριτήρια οριοθέτησης του νέου ΠΔ είναι ίδια με τον παλιόν ΠΔ. Δεν έχει αλλάξει κάτι, το είπε ο κύριος Κίσας πριν. Είναι ακριβώς τα ίδια. Μην ανακαλύπτουμε την Αμερική τώρα επειδή τυχάνει να μην έχουμε διαβάσει τα προηγούμενα ΠΔ. Δεδομένων όμως των περιορισμών που υπάρχουν σήμερα, των πόρων της αυτοδιοίκησης, έχουμε 2 δημάρχους εδώ, της πολεοδομικής νομοθεσίας, ποια είναι η προτεραιότητα? Να πολεοδομήσεις την πόλη, την πρωτεύουσα κάθε δήμου ή τους οικισμούς του δήμου που είναι 40, 50, 60. Ποια είναι η προτεραιότητα? Έχεις χρήματα, έχεις ανθρώπους. Άρα υπό αυτές τις συνθήκες θα το κρίνουμε, αλλιώς θεωρητικά βεβαίως όλοι οι οικισμοί, χιλιάδες οικισμοί, χιλιάδες σχέδια να είχαμε να κάναμε. Το νέο ΠΔ βάζει τη ζώνη Α, τη ζώνη Β, τη ζώνη Β1, τη ζώνη Γ που είναι τα αεροδομημένα τμήματα και δεν έγινε δεκτή από το Συμβούλιο Επικρατείας και προσέξτε το κρίσιμο. Άρθρο 5 παράγραφος 5. Κατά τη διαδικασία επανέγκρισης απαγορεύεται η διεύρυνση του ορίου του οικισμού. Αν το ΠΔ έλεγε μελετητές μηχανικοί που εκπονείτε, αξιολογήστε τα όρια και είτε μεγαλώστε τα, είτε μικράντε τα, είτε διατηρήστε τα, δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Να η λύση. Κύριοι βουλευτές, να η νομοθετική ρύθμιση. Δώστε, αλλιώς δεν θέλουμε ένα νόμο που να πηγαίνει οριζόντια, διαγράψτε, ενώστε πολυγωνικές γραμμές. Οι μελέτες γίνονται γι' αυτό το λόγο, για να αξιολογηθούν δεδομένα επιστημονικά, πολεοδομικά και. Γιατί μας βάζει απαγόρευση ένας οικισμός, θα σας δείξω παρακάτω ένα οικισμό, που θέλει μεγένθηση, θέλει διεύρυνση, δεν γίνεται αλλιώς. Και όπου ήταν μεγάλος να τον μειώσουμε. Αυτό είναι το πρώτο κρίσιμο, επαναλαμβάνω, χρειάζεται, Λευτέρη, Κώστα, Μάξιμε, χρειάζεται επεξεργασία. Τώρα, το γιατί έγινε το νέο ΠΔ, περνάω πολύ γρήγορα αυτές τις διαφάνειες, μπορείτε να τα βρείτε στο site του Υπουργείου, δεν νομίζω να καταλάβετε και πολλά, ή δεν είναι η ίδια ατζέντα με αυτή που έχουμε εμείς ως άνθρωποι στην επαρχία.
και βγαίνει το δημοσίευμα που λέει ευνοϊκότερη δόμηση από την εκτός σχεδίου για τους κομμένους οικισμούς. Ο νέος υπουργός, δεν ξέρω πόσο τυχερός είναι, αλλά δήλωσε ότι το ΣΤΕ έκρινε ότι οι νομάρχες δεν πρέπει να έχουν την αρμοδιότητα οριοθέτηση οικισμών, διότι δεν έχουν την επιστημονική επάρκεια για κάτι τέτοιο. Είναι δυνατόν άνθρωπος της διοίκησης, και εγώ ρωτώ, ο ίδιος έχει επιστημονική επάρκεια? Το ότι είναι υπουργός δεν σημαίνει τίποτα. Βέβαια, με το δικό του κριτήριο που λέει για τον νομάρχη. Αυτά δεν πρέπει να λέγονται. Και ξέρετε τι με ενοχλεί και κάτι άλλο? Η τελευταία παράγραφος, διαβάστε τη. Δίνοντας παράλληλα απαντήσεις και στις αγωνίες των βουλευτών της κοινοβουλευτικής ομάδας. Δηλαδή από τους 100 ανθρώπους που είναι εδώ μέσα, οι 3 είναι οι μπλε βουλευτές, οι υπόλοιποι 97 δεν έχουν προβληματισμούς, δεν έχουν αγωνίες, σε αυτούς δεν πρέπει να δοθούν απαντήσεις? Μας νοιάζει μόνο τι λένε οι δικοί μας βουλευτές? Όταν τον ρώτησαν ποια είναι η άποψη της Νέας Δημοκρατίας, γιατί τα κάνει όλα αυτά, δείτε τι απάντησε. Το ΣΤΕ φταίει, όχι εγώ, το ΣΤΕ. Αυτό δεν είναι πολιτική απάντηση. Δεν είναι απάντηση ουσίας. Ο κύριος Σταγαράς, από τους πιο έμπειρους υπουργούς που έχουν περάσει, ήταν πιο συγκεκριμένος στις απαντήσεις του. Προσπαθούν όμως να ξαναβάλουν ματέως, όπως είπε ο Δήμαρχος πριν, τη ζώνη Γ στο παιχνίδι, το οποίο έχει κριθεί. Οποιαδήποτε με οποιοδήποτε τρόπο επαναφορά της ζώνης Γ είναι χαμένη υπόθεση. Τα κόμματα. Το ΠΑΣΟΚ έκανε συναντήσεις, ερωτήσεις. Η Νέα Δημοκρατία είχε γαλάζιες ενστάσεις για τους μικρούς οικισμούς. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατέθεσε ερώτηση, το ΚΚΕ κατέθεσε ερώτηση. Σε γενικές γραμμές όλα τα κόμματα είναι εναντίον αυτής της εξέλιξης. Όπως και το τεχνικό επιμελητήριο, τα περιφερειακά τμήματα. Δεν επαναλαμβάνω αυτά. Οι δικηγόροι πολύ σωστά έχουν εντοπίσει την αντισυνταγματικότητα, ο πρόεδρος τα ανέφερε. Πάμε τώρα στους Δήμους. Αυτό που έχετε μπροστά σας, αγαπητοί δήμαρχοι, είναι μια καυτή πατάτα. Ο Δήμος Χανίων, Ρεθύμνου, Ηρακλείου, Οικέδικε. Μεθαύριο θα σας φέρουν τα όρια, τα νέα όρια των οικισμών για διαβούλευση. Πρέπει να τα αναρτήσετε και να κάνετε μια διαβούλευση και μετά να τα επιστρέψετε στις μελετητικές ομάδες για να προχωρήσει. Τι θα κάνετε? Τα παλιά όρια. Οι μηχανικοί θα σας δώσουν τα νέα όρια. Μενέλα, εδώ θα παιχτεί παιχνίδι. Όχι, εδώ είναι, δεν προχωράει, σταματάει το τούπου σου. Υπάρχει, επιτρέψτε μου. Πάμε με την παράγραφο 4, επειδή σήμερα το εξετάσαμε, οι Δήμοι πρέπει να τα αναρτήσουν. Πρέπει να γίνει. Ακούω. Αν περάσουν, λέει, 2 μήνες και δεν υπάρχει γνώμη του Υπουργικού Συμβουλίου, θεωρείται ότι συμφωνεί με τους μελέτες. Ωραία. Λοιπόν, στην περιφέρεια Κρήτης μεθαύριο θα έχουμε μία μονοθεματική συνεδρίαση μόνο για αυτό το θέμα και όπως πληροφορηθήκαμε το ίδιο θα γίνει και στο Νότιο Αιγαίο, στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Βλέποντας όλη αυτή την κατάσταση, γιατί όταν φτιάχνουμε ένα προεδρικό διάταγμα, ένα νόμο, την επόμενη μέρα ανακαλύπτουμε την ανάγκη για παράθυρα στο νόμο? Γιατί δεν εξαντλούμε τη συζήτηση πριν, παρά μόνο ερχόμαστε μετά και προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα παράθυρο? Έχετε ξαναδεί το Συμβούλιο Επικρατείας να βγάζει ανακοινώσεις? Δελτία τύπου. Και απορώ και απευθύνομαι σε εσάς τους βουλευτές που είστε εδώ. Πώς το ανέχεστε? Εμείς βουλευτές ψηφίσαμε, δεν ψηφίσαμε Συμβούλιο Επικρατείας. Ποιος κυβερνά αυτό τον τόπο? Λοιπόν, Μιχάλης Πικραμένος, πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας.
πριν 2 εβδομάδες με άρθρο του στην Καθημερινή ξεκαθάρισε. Για να μην ακυρώνονται οι νόμοι και τα προεδρικά διατάγματα από το ΣΤΕ, να προηγείται προληπτικός έλεγχος από το ΣΤΕ. Να μου το φέρνετε να τα ελέγχω πριν. Γιατί υπάρχουν 3 πολιτιακές λειτουργίες. Η Βουλή, η κυβέρνηση και το ΣΤΕ. Βάζει το ΣΤΕ στην ίδια μοίρα με τη Βουλή και την κυβέρνηση. Και λέει, συνταγματική αποστολή του ΣΤΕ είναι η διασφάλιση της βιώσιμης ανάπτυξης χωρίς εκπτώσεις υπό την πίεση βραχυπρόθεσμων ωφελιών, κοινωνικών επαγγελματικών ομάδων ή τοπικών συμφερόντων. Δηλαδή το ΣΤΕ είναι άκαμπτο σε αυτά, ενώ η Βουλή και η κυβέρνηση κάμπτονται. Και λέει στο άρθρο του, υπό το ισχύον σύνταγμα λύσεις υπάρχουν, αρκεί τα αρμόδια όργανα της πολιτείας να ενεργοποιούν τις πρόνοιες του συνταγματικού νομοθέτη με σταθερότητα και συνέπεια και ταυτόχρονα να μην ανατρέπουν δημόσιες πολιτικές που οικοδομούνται με μόχθο τις παραμονές εκλογικών αναμετρήσεων. Σας θυμίζει τίποτα? Δεν είναι αυτή η ανατροπή που την κάνει το ίδιο το ΣΤΕ? Υπάρχουν και αυτοί που λένε ότι οι νομάρχες δεν πρέπει να έχουν την αρμοδιότητα οριοθέτηση οικισμών διότι δεν έχουν επιστημονική επάρκεια. Και ότι θεωρώ ότι αυτό είναι από τα μεγαλύτερα λάθη που μπορεί να κάνει κανείς από τις πιο μεγάλες πολιτικές αστοχίες. Δεν μπορούμε να παίζουμε με τις ιδιοκτησίες των Ελλήνων. Σε αυτό δεν συμφωνούμε όλοι. Ξέρετε ποιος το λέει αυτό? Ο νυν Υπουργός Περιβάλλοντος. Λοιπόν, φταίνει οι οικισμοί. Αγαπητοί συνάδελφοι, ξέχασα να σας πω ότι είμαι μέλος του Συλλόγου Πολιτικών Μηχανικών, έτσι σας βλέπω όλους τους συναδέλφους. Φρένο στο ξεχύλωμα των οικισμών. Ας δούμε όμως τι λένε και οι πιο σχετικοί, τι λέει ο Σύλλογος των Πολεοδόμων. Λέει όχι στον οριζόντιο μηχανιστικό χαρακτήρα της οριοθέτησης των οικισμών που αγνοεί πολεοδομικά και χωροταξικά κριτήρια. Λέει όχι στο να έχουμε οριζόντιους όρους και περιορισμούς δόμης σε όλους τους οικισμούς σε όλη τη χώρα. Λέει ότι το προστίθεται μελτητικό αντικείμενο στους μηχανικούς με νέες προδιαγραφές εκτός χρονοδιαγράμματος, μεγάλη αλήθεια, και η οριοθέτηση των οικισμών είναι πολεοδομικός σχεδιασμός δευτέρου επίπεδου, ενώ εμείς κάνουμε τα του Πουσού που είναι πρώτου επίπεδου. Γι' αυτό θα υπάρξει σύγχυση στην διαβούλευση όταν οι άνθρωποι θα κληθούν να πούν τη γνώμη τους, οι φορείς, οι σύλλογοι για τις χρήσεις γης, για διάφορα θέματα και βέβαια αυτό που θα τους ενδιαφέρει είναι πότε κόβεται το οικόπεδό τους και μένει εκτός ορίων οικισμού. Και αυτό δημιουργεί πρόβλημα και στην διαβούλευση. Θα σημειώσω και ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο μιας συναδέλφου, Σταυρούλα Αγρίου, ξέρω ότι θα ευχαριστήσει ορισμένους από το εκροατήριο, η οποία επισήμανε ορθώς ότι τα όρια των οικισμών δεν πρέπει να μειωθούν γιατί χρειαζόμαστε πολεοδομημένη γη, οικονομικά προσιτή γη. Αν η πολιτεία και η αυτοδιοίκηση εργαστεί συστηματικά και σοβαρά, θα ξαναζωντανέψει η ύπαιθρος. Στο ίδιο έργο θεατές με τις απότομες αλλαγές, πώς οι οικισμοί αποφθήνοντες και αδιάφθοροι θα μετατραπούν σε αξιόλογους και δυναμικούς και σημασία δεν έχουν τα όρια, αλλά τι υπάρχει μέσα στους οικισμούς. Είναι το πιο σημαντικό. Λοιπόν, 100 χρόνια από το πρώτο νομοθέτημα του 1923, 50 χρόνια από το Σύνταγμα του 1975, αλλά τα προβλήματα της πολεοδομίας και της χωροταξίας είναι σε έξαρση. Η ποιότητα του πολεοδομικού σχεδιασμού δυστυχώς γίνεται νομικό ζήτημα και όχι ουσιαστικό. Δηλαδή, εμείς οι μηχανικοί πολεοδόμοι θα γίνουμε και νομικοί, ταυτόχρονα αν θέλουμε να υποστηρίξουμε τη δουλειά μας. Αλλά αυτό γίνεται εις βάρος της ποιότητας. Ο χωρικός σχεδιασμός, όπως μάθαμε στο Πανεπιστήμιο, είναι μια δημόσια πολιτική με επιστημονικά κριτήρια για το δημόσιο συμφέρον. Στο νομοθέτημα του 23, στο άρθρο 1, λέει κάθε πόλη οφείλει να έχει σχέδιο με ευθύνη των ΟΤΑ. Θυμηθείτε όμως αν πραγματικά ο ΟΤΑ έχει την ευθύνη όταν η πολεοδομική και η χωροταξική αρμοδιότητα ανήκουν στο Κεντρικό Υπουργείο και ο κάθε Δήμος τραβάει την ταλαιπωρία που εξιστόρισε ο Δήμαρχος Ρεθύμνου. Την έχει την ευθύνη τυπικά ουσιαστικά ή όχι? Μάλλον όχι.
Και κακώς του την καταλογίζουν. Στο επόμενο άρθρο λέει ότι τα σχέδια πρέπει να έχουν κοινόχρηστους κοινοφελείς χώρους, βεβαίως, και οι επεκτάσεις να είναι οι απολύτως απαραίτητες, βεβαίως. Λέει επίσης σε αυτό το νομοθέτημα του 23 ότι υπάρχει μια ζώνη πλάτους 500 μέτρων περιμετρικά του οικισμού με όριο αρτιότητας στα 1000 μέτρα. Να ένα πάτημα, κύριοι βουλευτές, για αρτιότητα στην περιαστική ζώνη. Δεν θα το πούμε σήμερα, υπόθηκε το 1923. Γιατί δεν είναι υποχρεωτικό η αρτιότητα να είναι 2 στρέμματα, αλλά μπορεί να είναι και 1 στρέμμα. Και επιτέλους να δούμε και την ύπαιθρο, τον αγροτικό χώρο, όχι μια εξίσωση παλαιού τύπου. Να το δούμε, γιατί στην ύπαιθρο, θα δούμε το Ηράκλειο σε λίγο, δεν κατοικούν αγρότες στην ύπαιθρο του Δήμου Ηρακλείου, κατοικούν εργαζόμενοι στο Δήμο Ηρακλείου και η σχέση πόλης υπαίθρου έχει μεταξελιχθεί σε μια εταιρική σχέση. Και φεύγουμε από την παλιά λογική της συμπαγούς πόλης, που την όριζε ο καθένας όσο μεγάλη ήθελε, και πάμε τώρα στο όριο της ανθεκτικής πόλης. Αυτά δεν μας δίνουν τη δυνατότητα να τα λάβουμε υπόψη στο σχεδιασμό. Γιατί το ισοζύγιο βγαίνει αρνητικό. Πολύ ωραία η κωδικοποίηση και η ενοποίηση της νομοθεσίας, βεβαίως, αλλά τα αρνητικά που έφερε είναι πολύ περισσότερα. Αυτό είναι το σχήμα με το οποίο θα δουλέψουμε και σας μιλάω γρήγορα για προβλήματα. Κάποιος έκτισε ένα οικόπεδο μετά το 83 και ο γείτονας του δεν το έκτισε. Ο γείτονας δεν μπορεί να το χτίσει. Μειώνεται κατακόρυφα η αγοραία και τραπεζική αξία των οικοπαίδων. Όποιος έχει βάλει υποθήκη ένα οικόπεδο στη ζώνη Γ, τώρα πέφτει η αξία του και η τράπεζα θα του ζητάει συμπληρωματική υποθήκη. Άλλο ένα, το τρίτο σημείο που λέω για τους βουλευτές. Όσοι οικισμοί είναι πολεοδομικές ενότητες του 2508, του νόμου 2508, να μην χρειαστούν οριοθέτηση εκ νέου, αλλά να θεωρηθούν ως έχουν. Και θα δείτε παρακάτω πόσο σπουδαίο είναι αυτό και ποιους οικισμούς αφορά. Οι άτυπες επεκτάσεις των οικισμών, είτε αεροδομημένες είτε πυκνοδομημένες, που έγιναν μετά το 83, θα είναι εκτός ορίων οικισμού και θα δείτε ένα παράδειγμα στην Αυγενική. Οι οικισμοί που δημιουργήθηκαν μετά το 83 δεν θα αποκτήσουν όρια και θα παραμείνουν εκτός σχεδίου. Πολύ ωραίος πολεοδομικός εξυγχρονισμός. Όταν μιλούμε για τη Λοφούπολη και τη Σέμελη, γνωστούς οικισμούς στο Ηράκλειο, αυτοί λοιπόν θα μείνουν εκτός οριοθέτηση, γιατί εμφανίζονται πρώτη φορά στην απογραφή του 2001 και ο νόμος, το ΠΔ λέει ότι πρέπει να είναι από το 83. Πολύ ωραίος εξυγχρονισμός. Αυτό γιατί να μην τα αλλάξουμε. Να, παιδεία νομοθετικών τροποποιήσεων. Αυτό θα γίνει. Ανακεφαλαιώνω τα προβλήματα, όξιν στεγαστικής κρίσης. Αυτή η στεγαστική κρίση, τα ενοίκια, τα οικόπεδα, με τον περιορισμό των ορίων, πού θα πάει, πάνω ή κάτω. Κοινωνικές επιπτώσεις, οικονομικές επιπτώσεις, ασφάλεια δικαίου. Η μείωση στην εκτός σχεδίου δόμηση έχει επέλθει με τους προηγούμενους νόμους. Τώρα θα μειωθούν και τα όρια των οικισμών. Οι πολεοδομικές επεκτάσεις γίνονται με ταχύτητα 20 ετίας. Άρα, ποια είναι η λύση? Εσχαδέ, εσχασά και ιδιωτικές πολεοδομήσεις? Όχι. Απαντάω γρήγορα. Και επειδή κουβεντιάζουμε για τα όρια, είδε κανείς τις προτινόμενες χρήσεις γης εντός των οικισμών? Για να ρίξουμε μια ματιά. Γιατί δεν επιτρέπονται πάρκινγκ στη ζώνη Α και στη ζώνη Β? Δεν υπάρχει απάντηση. Ενώ στη ζώνη Α χρειάζεται το πάρκινγκ, ένας οικισμός. Γιατί επιτρέπονται εγκαταστάσεις ανανεώσιμων πηγών φωτοβολταϊκά στη ζώνη Β1? Σε εκείνο τον οικισμό που σας έδειξα στο εξώφυλλο στην αρχή, πού θα βάλουμε τα φωτοβολταϊκά? Και εδώ είναι φωτοβολταϊκά επαγγελματικά. Δεν είναι το φωτοβολταϊκό του σπιτιού σου και νάκα λίγο παραπάνω. Είναι τα επαγγελματικά. Δηλαδή, μειώνουμε τα όρια των οικισμών, διώχνουμε την κατοικία, βάζουμε φωτοβολταϊκά. Σας τα λέω εγώ που είμαι υπέρ των ΑΠΕ. Και data centers θα μπουνε. Ωραία. Καλό είναι αυτό.
Αλλά ξαναλέω, κατοικία είναι η προτεραιότητα. Απλοποίηση της νομοθεσίας. Πρώτο, ενοποίηση της νομοθεσίας. Εμπιστοσύνη στον πολίτη οικιστή. Εμπιστοσύνη στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τεχνικές λύσεις υπάρχουν, αρκεί να υπάρχει εμπιστοσύνη. Η πολεοδόμηση των οικισμών, αν και αποτελεί ορθή επιστημονική λύση, δεν είναι εφικτή. Κατά τους δικούς μου υπολογισμούς, ένας μέσος οικισμός απαιτεί 1 εκατομμύριο ευρώ και 10 χρόνια. Δήμαρχε, πόσους οικισμούς έχεις στο Ρέθυμνο? 100 εκατομμύρια χρειάζεσαι. Ωραία. Και μάλλον 100 χρόνια. Λοιπόν, στο Δήμο Ηρακλείου, ακούστε τώρα τι θα γίνει εδώ που βρισκόμαστε, στο Δήμο Ηρακλείου. Έχουμε 53 οικισμούς. Το παράδειγμα, 4 οικισμοί δεν οριοθετούνται γιατί δεν εμφανίζονται πριν το 83. Η Λοφούπολη και η Σέμελη και 2 μοναστήρια. Τα μοναστήρια είναι τυχερά. 49 οικισμοί μένουν. Οριοθετούνται τώρα με το του Πουσού. 3 εκ των οποίων οριοθετούνται πρώτη φορά. Ο Άγιος Μύρων, ο Μαραθίτης και τα Βλαχιανά της Παλιανής. Αυτή είναι η πιο κερδισμένη από όλη την υπόθεση. Άγιος Μύρων, Μαραθίτης, τα Βλαχιανά, έχουμε μετρήσει 7 κτίρια, θέμε 10 για να γίνει οικισμός, αγωνιούμε να βρούμε τα άλλα 3. Ναι. Θα οριοθετηθούν και οι οικισμοί, κύριοι βουλευτές, που περιλαμβάνονται στις πολεοδομικές ενότητες του Γου Πουσού Ηρακλείου του 2003, που έγινε με τον 2508 του 97, οι Βασιλιές, οι Γούρνες, οι Βούτες και τα Γιοφυράκια. Είναι ντροπή να πάμε να ξαναοριοθετήσουμε τις Βασιλιές όταν είναι στα πρόθυρα η πολεοδομική μελέτη. Θα συμβεί αν δεν πάρετε δράση. Και το ΣΚΟΑΠ της Νέας Αλικαρνασσού που εγκρίθηκε το 2009 και έχει μέσα τους οικισμούς Πρασάς, Καλιθέα, Άγιος Ιωάννης και Καρτερός, θα αναγκαστούμε να τους επαναριοθετήσουμε κι αυτούς. Δηλαδή, εκεί που έχουμε Γου Πουσού, μα το καταλαβαίνετε, γιατί δεν σηκώνεις το ορθί? Δεν το καταλαβαίνετε, εκεί που έχουμε Γου Πουσού θα επαναριοθετήσουμε οικισμούς. Και δείτε τα αποτελέσματα σε λίγο. Αυτός είναι ο χάρτης που έχουμε κάνει την πρόταση για το του Πουσού του Δήμου Ηρακλείου. Θα σας πάω εδώ. Δαφνές. Το όριο των δαφνών είναι αυτό εδώ. Το συνεκτικό τμήμα είναι αυτό το χρώμα και η ζώνη Α είναι το σκούρο. Δείτε δηλαδή η ζώνη Α πόσο εσώτερα είναι του συνεκτικού. Τα κόκκινα είναι οι περιοχές με τις έντονες κλίσεις εδάφους που βεβαίως εξαιρούνται, καμία αντίρρηση από το. Φοινικιά. Αυτό είναι το όριο του οικισμού. Τι θα γίνει εδώ? Ναι. Ναι. Σκαλάνι. Το όριο του οικισμού είναι αυτό εδώ και μέσα έχουμε πολύ μικρότερο. Το σκούρο θα μείνει. Είναι η ζώνη Α. Θα σας δείξω, δείτε το πενταμόδι, το ωραίο πενταμόδι όπως λέω, πώς θα συρρικνωθεί και εδώ βλέπετε απ' έξω τι μένει απ' έξω. Αυτοί χάθηκαν. Πάμε τώρα να δούμε ένα παράδειγμα που έχουμε κάνει ζώνη Α, ζώνη Β και ζώνη Β1. Ο καρτερός είναι άλλη υπόθεση. Σύλλαμος, ο πιο μικρός οικισμός. Αρχικό εμβαδόν 5 στρέμματα. Βλέπετε εδώ το όριο του 85. Και εδώ τη ζώνη Α με το κόκκινο και τη ζώνη Β με το κίτρινο. Τα νούμερα εδώ είναι πολύ μικρά. Διατήρηση του ορίου. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Είναι ο πιο μικρός οικισμός. Εντάξει. Ήταν 4,8 στρέμματα, μένουν 4,9. Σας πάω για αρχή. Και εδώ είναι η αποκάλυψη, Άγιος Βλάσης. 97% μείωση των ορίων του οικισμού. 97! Λοιπόν, όριο οικισμού και στη δίπλα εικόνα.
Αυτό το κόκκινο είναι η πρώτη ζώνη, το κίτρινο είναι η ζώνη Β και η Β1 είναι αυτό εδώ. Όλο το υπόλοιπο χάνεται, βγαίνει εκτός. Δείτε τα νούμερα στο πλάι. 1653 στρέμματα. Η ζώνη Α 19, 11 και 21, 52 στρέμματα μειώνεται. Από 1653 μειώνεται 52. Αλλά προσέξτε τι σπίτια διάσπαρτα υπάρχουν εδώ. Μπορείτε να τα διακρίνετε αυτά τα διάσπαρτα σπίτια. Όλοι αυτοί βρίσκονται εκτός. Και οι γείτονές τους που δεν πρόλαβαν να κτίσουν και πιθανόν αγόρασαν για να κτίσουν. Άπειρα. Άπειρα. 90... Αντώνη μου, 97, προσέξτε, 97% μείωση των ορίων. Με όποιο λάθος, με όποια ανοχή. Τα χρήματα, κάντε τους πολλαπλασιασμούς μόνοι σας. Έχω να δείξω την Παλιανή τώρα. Η Παλιανή, αριστερά είναι η υφιστάμενη κατάσταση, δεξιά είναι η καινούρια. Λοιπόν, στο κόκκινο, επαναλαμβάνω, είναι η Α ζώνη, κίτρινο η Β και Β1 η ροζ. Έχουμε μειώσει και εδώ. Στην Αυγενική 40%, στο Βενεράτο 25%, στα Κεράσια και Νέο Βενεράτο που είναι ένα όριο 82%. Αλλά προσέξτε τώρα εδώ κάτι άλλο που έχει ενδιαφέρον. Πριν από λίγα χρόνια ξεκίνησε μία προσπάθεια, μία δραστηριότητα, τα κινέζικα σπίτια στην Αυγενική, αν τα έχετε υπόψη σας. Είναι αυτά εδώ. Αυτά μένουν εκτός. Γιατί το 1983 που είναι το σημείο αφετηρίας δεν υπήρχαν. Άντε τώρα εξήγησε εσείς στους Κινέζους τι συνέβη. Θα μας πούνε μιλάτε κινέζικα και εμείς θα τους πούμε. Λοιπόν. Βεβαίως. Θα γίνουν τοποθετήσεις και ερωτήσεις στο τέλος. Τι προσπαθούμε να κάνουμε τώρα. Ερωτήσεις και τοποθετήσεις θα γίνουν στο τέλος. Τον προβληματισμό μας. Λέει αυτό το πι-δέλτα στο άρθρο 5 κεφάλαιο Β παράγραφος 8, από τις πιο καλές του παραγράφους, ο καθορισμός των ορίων του οικισμού πέραν του διαπιστωτικού χαρακτήρα κατά τον ανωτέρω, διαπιστωτικός είναι τα προηγούμενα που σας έδειξα. Βρίσκουμε τα πολύγωνα, τα ενώνουμε, αυτό είναι. Επιβάλλεται να ακολουθεί τους κανόνες της πολεοδομικής επιστήμης. Σωστό. Και εν γέννη του πολεοδομικού εξορθολογισμού της υφιστάμενης κατάστασης. Σωστό. Και να περιέχει ειδική τεκμηρίωση της πρότασης οριοθέτης. Σωστό. Και λέμε τώρα εμείς, όταν το όριο οικισμού μειωθεί, αυξάνει η πυκνότητα. Να θυμίσω ότι η πυκνότητα είναι πληθυσμός δια επιφάνεια. Όταν μικράνει ο παρονομαστής, μεγαλώνει το αποτέλεσμα. Άρα μειώνεται η χωρητικότητα. Άρα αυξάνει ο κορεσμός. Ο κορεσμός είναι πληθυσμός δια χωρητικότητα. Και όταν ο κορεσμός μεγαλώσει πάνω από το 0,4, τότε πρέπει να κάνεις διεύρυνση των ορίων των οικισμών 6ου και 7ου επίπεδου, όπως είναι του Ηρακλείου. Άρα, αν θέλουμε να ακολουθήσουμε τα πρότυπα των πολεοδομικών σταθερότυπων, πρέπει να πάμε να ξαναυξήσουμε τα όρια του οικισμού. Ναι. Αυτό το είπαμε σήμερα σε μία συζήτηση με το Υπουργείο και δεν το δέχτηκαν. Όμως, προσέξτε τι θα σώναμε στον Άγιο Βλάση. Λύσαμε την εξίσωση. Η χωρητικότητα του οικισμού είναι 22.000 άνθρωποι στα όρια του 85. Όταν μειωθούν, γίνονται 689.
Ο κορεσμός από 0,03 γίνεται 0,8. Άρα απαιτείται διεύρυνση του ορίου. Η διεύρυνση αυτή μας δίνει 110 στρέμματα παραπάνω. Δηλαδή στα 52 των νέων ορίων να βάλουμε άλλα 110 και να τα κάνουμε 162. Όταν τα κάνουμε 162 θα είναι περίπου 10 φορές μικρότερο από το 1600 που ήταν το αρχικό. Ακόμα και με αυτό τον υπολογισμό οι μειώσεις είναι πάρα πολύ μικρές. Αξίζει να ξαναδιαβάσουμε τη δήλωση του Πρωθυπουργού. Έγινε μεγάλη συζήτηση για τα όρια των οικισμών. Κρίσιμο ζήτημα. Δεν τα έχει υπόψη του τα ποσοστά που σας είπα ο Πρωθυπουργός. Επειδή υπάρχει αναστάτωση, πρέπει να μπει μια τάξη και να ισορροπήσουμε. Το Σύνταγμα κατοχυρώνει την προστασία της ιδιοκτησίας και τη στήριξη αποκέντρωσης. Έχω δώσει εντολή στο Υπουργείο να βρει λύση, να φέρει μια πρόταση. Αγωνιούμε για την πρόταση. Την κομμένη ζώνη. Δεν θα σας πω τα σχόλια αυτά που έχω συλλέξει για αυτή τη ζώνη. Πάω κατευθείαν στα συμπεράσματα. Ενημέρωση και κοινωνική αντίδραση. Απαιτείται απλοποίηση και ενοποίηση της πολεοδομικής νομοθεσίας. Υπάρχουν τεχνικές λύσεις, αλλά απαιτούν πολιτική βούληση και τη συγκατάθεση του ΣΤΕ. Όταν κάνεις διάλογο με το ΣΤΕ και δεν τα βγάζεις πέρα, φωνάζεις βοήθεια. Φωνάζεις βοήθεια της αυτοδιοίκησης. Φαντάζεστε ένα τραπέζι που θα ήταν το ΣΤΕ, το Υπουργείο, οι περιφέρειες και οι Δήμοι. Πόσο πιο ισχυρή θα ήταν η φωνή τους. Επιχειρείται μία άδικη εμπλοκή της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το νέο ΠΔ δημιουργεί αρνητικές οικονομικές κοινωνικές επιπτώσεις, εντείνει την ανασφάλεια δικαίου, δηλαδή το ανάποδο από αυτό που θέλει να κάνει, εντείνει τη στεγαστική κρίση, δεν βοηθά την ισόρροπη ανάπτυξη πόλης υπαίθρου, δεν βοηθά την αποκέντρωση και την αποσυγκέντρωση, αγνοεί την πραγματικότητα των τελευταίων 40 ετών και δεν αποτελεί αναπτυξιακή πολιτική για το μέλλον των οικισμών. Αγαπητοί συνάδελφοι, η ανάπτυξη της χώρας δεν σταμάτησε στο 1983. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε.